Ένα απόστημα δοντιών μπορεί να προκύψει από μολύνσεις που αναπτύσσονται μέσα στο δόντι, από βακτήρια που μπορούν να εισέλθουν στο δόντι όταν είναι παραμελημένο, σπασμένο ή σάπιο. Μόλις τα βακτήρια φτάσουν στο κέντρο του δοντιού και το δόντι μολυνθεί, συσσωρεύεται πίον. Το πίον στο δόντι διονγκώνεται και οδηγεί σε πονόδοντο. Εάν δεν αντιμετωπιστεί, η μόλυνση μπορεί να εξαπλωθεί στα ούλα και στα οστά του στόματος. Ένα απόστημα δοντιών πρέπει να αντιμετωπίζεται από οδοντίατρο, αλλά ορισμένες σπιτικές θεραπείες μπορούν να ανακουφίσουν την ενόχληση που προκαλεί η μόλυνση. Το ξέπλυμα του στόματος με αλατό νερό είναι μια εύκολη και οικονομική επιλογή για προσωρινή ανακούφιση. Το αλατό νερό επουλώνει τις πληγές και κάνει καλό στα ούλα. Αναμίξτε μισό κουταλάκι του γλυκού κανονικό επιτραπέζιο αλάτι με μισό φλιτζάνι ζεστό νερό. Ξεπλύνετε το στόμα σας με το αλατό νερό. Κάντε το για τουλάχιστον 2 λεπτά πριν φτύσετε το νερό. Επαναλάβετε έως και 3 φορές την ημέρα. Η μαγειρική σόδα έχει αντιβακτηριδιακές ιδιότητες και βοηθάει στη θεραπεία και ανακούφιση ενός αποστήματος. Η χρήση γίνεται ως εξής. Αναμίξτε μισή κουταλιά της σούπας μαγειρική σόδα με μισό φλιτζάνι νερό και μία πρέζα αλάτι. Κάντε πλύσεις με το μείγμα από 1 έως 5 λεπτά. Φτύστε και επαναλάβετε μέχρι να γίνει χρήση όλου του μείγματος. Μπορείτε να το επαναλάβετε έως και 2 φορές την ημέρα. Για τη μαγειρική σόδα και το αλάτι υπάρχουν στο κανάλι 2 ενδιαφέροντα βίντεο και τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το αιθέριο έλαιο ρίγανης είναι αντιβακτηριακό και αντιοξυδωτικό. Μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του ειδήματος και του πόνου ενός αποστήματος. Βεβαιωθείτε ότι έχετε αραιώσει το αιθέριο έλαιο με λίγο λάδι φαγητού για να αποφύγετε ερεθισμούς. Η χρήση γίνεται ως εξής. Αναμίξτε μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο ρίγανης σε 28 γραμμάρια λάδι. Απλώστε μερικές σταγόνες από αυτό το μείγμα σε κομμάτι βαμβάκι ή μπατονέτα. Κρατήστε το βαμβάκι στη μολυσμένη περιοχή για 2 έως 3 λεπτά. Αφαιρέστε το βαμβάκι μετά ή την μπατονέτα. Αφήστε το μείγμα να δράσει για τουλάχιστον 10 λεπτά και μετά ξεπλύνετε. Επαναλάβετε έως και 3 φορές την ημέρα. Για τη ρίγανη υπάρχει στο κανάλι ένα ενδιαφέρον βίντεο και τον σχετικό σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Η κρύα κομπρέσα θα βοηθήσει στη μείωση του πόνου και του πριξίματος ως εξής. Πρώτον, τοποθετήστε παγάκια σε μια στεγνή πετσέτα. Δεύτερον, κρατήστε την κομπρέσα πάνω στο δέρμα σας κοντά στην πληγήσα περιοχή. Τρίτον, η κομπρέσα μπορεί να χρησιμοποιηθεί ανά διαστήματα 15 λεπτών. Αυτό μπορεί να επαναληφθεί πολλές φορές την ημέρα. Η τριγωνέλα έχει αντιβακτηριακές ιδιότητες και μακρά ιστορία χρήσης ως σπιτική θεραπεία για την επούλωση πληγών και τη μείωση της φλεγμονής. Φτιάξτε ένα τσάι ζεσταίνοντας ένα φλιτζάνι νερό σε μια κατσαρόλα και ανακατεύοντας ένα κουταλάκι του γλυκού τριμμένο φύλλο τριγωνέλας. Αφήστε το μείγμα να κρυώσει και εφαρμόστε μια μικρή ποσότητα στην πληγήσα περιοχή χρησιμοποιώντας ένα βαμβάκι. Επαναλάβετε έως και 3 φορές την ημέρα. Το γαριφαλέλαιο χρησιμοποιείται από την αρχαιότητα ως φυσικό φάρμακο για τον πονόδοντο. Έχει αντιβακτηριακές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Διατίθεται σε αραιωμένες μορφές, καθώς και στο πολύ συμπυκνωμένο αιθέριο έλαιο γαρίφαλου. Εάν χρησιμοποιείτε τη μορφή αιθέριου ελαίου, θυμηθείτε να το αραιώσετε, που σημαίνει 3 έως 5 σταγόνες αιθέριο ελαίου σε 28 γραμμάρια άλλου ελαίου. Εφαρμόστε το αραιωμένο λάδι στην πληγήσα περιοχή, τοποθετώντας μερικές σταγόνες σε ένα κομμάτι βαμβάκι ή μπατονέτα.
Μπορείτε επίσης να φτιάξετε ένα στοματικό διάλειμμα με γαριφαλέλαιο, βάζοντας μερικές σταγόνες από το λάδι σε ένα μικρό ποτήρι νερό. Το γαριφαλέλαιο μπορεί να χρησιμοποιηθεί έως και 3 φορές την ημέρα. Το έλαιο θυμαριού είναι ένα άλλο ισχυρό αιθέριο έλαιο που μπορεί να σκοτώσει τα παράσιτα, να καταπολεμήσει τα βακτήρια και να μειώσει το πρίξιμο. Φροντίστε να το αραιώσετε με άλλο λάδι πριν τη χρήση. Το αραιωμένο έλαιο θυμαριού θα το εφαρμόσετε στην πληγήσα περιοχή με ένα κομμάτι βαμβάκι. Μπορείτε επίσης να φτιάξετε ένα στοματικό διάλειμμα προσθέτοντας μερικές σταγόνες αραιωμένο έλαιο θυμαριού σε ένα μικρό ποτήρι νερό. Χρησιμοποιήστε το έλαιο θυμαριού έως και 3 φορές την ημέρα. Για το θυμάρι και τα μοσχοκάρφια υπάρχουν στο κανάλι ενδιαφέροντα βίντεο και τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το υπεροξίδιο του υδρογόνου είναι ένα εξαιρετικό φάρμακο για την καταπολέμηση μιας βακτηριακής λίμωξης. Μπορεί επίσης να βοηθήσει στη μείωση της πλάκας και της αιμορραγίας των ούλων. Αναμίξτε ίσα μέρη 3% υπεροξίδιο του υδρογόνου με νερό. Κάντε πλύσεις με το διάλειμμα στο στόμα και μετά φτύστε το. Το υπεροξίδιο του υδρογόνου μπορεί να χρησιμοποιηθεί πολλές φορές την ημέρα. Το σκόρδο είναι ένα άλλο φυσικό φάρμακο με μια αρχαία ιστορία πολλών ευεργετικών θεραπευτικών χρήσεων. Καταπολεμάει τον πόνο και τα βακτήρια. Λιώστε μια σκελίδα σκόρδο και τρίψτε αυτό τον πολτό στην πληγήσα περιοχή. Αυτό μπορείτε να το κάνετε αρκετές φορές την ημέρα. Για το οξυζενέ και το σκόρδο υπάρχουν στο κανάλι ενδιαφέροντα βίντεο και τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Ένα απόστημα στο δόντι είναι μια σοβαρή λίμωξη που μπορεί να εξαπλωθεί σε άλλα μέρη του προσώπου εάν αφαιθεί χωρίς θεραπεία. Εάν έχετε απόστημα δοντιών, επισκεφθείτε το συντομότερο έναν οδοντίατρο. Οι σπιτικές θεραπείες που αναφέρονται στο βίντεο θεωρούνται ως συμπληρωματικές θεραπείες σε σχέση με αυτές που συνταγογραφούνται από γιατρό. Μπορεί να χρειαστείτε άμεσα αντιβιωτικά και οδοντιατρική φροντίδα. Φροντίστε για επιμελή στοματική υγιεινή με εντατικό καθημερινό βούρτσισμα 2 φορές την ημέρα με φθοριούχα οδοντόκρεμα και χρήση οδοντικού νήματος. Αντικαταστήστε την οδοντόβουρτσά σας κάθε 2-3 μήνες όταν έχει φθαρεί. Ακολουθήστε μια υγιεινή διατροφή και να αποφεύγετε την καθημερινή κατανάλωση σακχαρούχων τροφίμων. Να επισκέπτεστε τον οδοντίατρό σας για καθαρισμό ανά εξάμηνο, όπου ο οδοντίατρος θα μπορεί να εντοπίσει αρχόμενες τεριδόνες που θεραπεύονται με ένα απλό σφράγισμα για να μην φτάνουν στο σημείο τα δόντια να τεριδονίζονται σε τέτοιο βαθμό που να παθαίνουν απόστημα. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις, μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.